Γεια σας φίλες και φίλοι του καναλιού, χρυσοθύρες, ερευνητές με ανιχνευτές μετάλλων. Στο σημερινό επεισόδιο Q&A, όπου εσείς ρωτάτε και εμείς απαντάμε τα πάντα για τους ανιχνευτές μετάλλων, θα μιλήσουμε για μια παλιά απατεωνιά η οποία μαστίζει το χώρο των ανιχνευτών και έτσι θα βοηθήσουμε ιδιαίτερα τους αρχάρους στο χόμπι μας να μην πέσουν στα νύχια κάποιων επιτίδιων. Η κοροϊδία είναι ότι υπάρχει το μηχάνημα το οποίο εντοπίζει μόνο χρυσό και οι νέοι χειριστές οι οποίοι θέλουν να το πιστέψουν αυτό θα καταλήξουν αγοράζοντας ένα φτιαχτό, σίγουρα ραβδοσκοπικό μηχάνημα, το οποίο δεν κάνει τίποτα από αυτά τα οποία τους έταξαν. Σας θυμίζω ότι έχουμε ένα πολύ ωραίο επεισόδιο παλαιότερα, ένα βίντεο, στο οποίο μιλάμε για τον ανιχνευτή ο οποίος εντοπίζει μόνο χρυσό. Δεν υπάρχει βέβαια κάτι τέτοιο, αλλά εξηγούμε επιστημονικά και σωστά τι μπορεί να κάνει ο ανιχνευτής επάνω στο διαχωρισμό μετάλλων. Η κοροϊδία συντηρείται ακόμα και από πιο επίσημους πολιτές ανιχνευτών μετάλλων εδώ στη χώρα μας, οι οποίοι αντιπροσωπεύουν κάποιους ανιχνευτές και ισχυρίζονται ότι με κάποιον αριθμό αναγνώρισης στην οθόνη, γιατί να μην ξεχνάμε για τους νέους χειριστές ανιχνευτές διαχωρίζουν τα μέταλλα με αριθμούς, με κάποιον συγκεκριμένο αριθμό στην οθόνη μπορούμε να χτυπήσουμε χρυσό. Έχω δει παλαιότερες διαφημίσεις στο χώρο, ακόμα και από επίσημους κατασκευαστές, οι οποίοι ισχυρίζονταν ότι παίρνοντας το μηχάνημα, βλέποντας τον τάδε αριθμό, έτσι σκάβουμε και βγάζουμε δαχτυλίδι, βγάζουμε χρυσό. Για να δούμε κάτι τέτοιο και να το σχολιάσουμε αμέσως μετά. I think the White's metal detector is the best thing that ever happened to Steve. He gets lots of exercise and finds plenty of treasures. Today, White's metal detectors have a digital screen which shows you exactly what's under the ground. And the new White's metal detectors are so incredible that they filter out the junk metal and you only find the good stuff, like gold, jewelry, relics, and more. Each page is filled with detailed product information, even some true stories about treasures found with White's metal detectors. This is one hobby that more than pays for itself. There's just one downside. I don't have enough fingers. Τίποτα από αυτά δεν ισχύει. Δεν υπάρχει κάποιος αριθμός στην οθόνη του οποιοδήποτε ανιχνευτή, όσο καλός κι αν είναι αυτός, ο οποίος να υποδηλώνει ότι είναι ο αριθμός για το χρυσό. Έχω ένα βιντεάκι το οποίο έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, ένα επεισόδιο Tips by Kiritzis, το οποίο λέει πρώτα μάθε να ακούς, τον ήχο δηλαδή από τους ανιχνευτές μετάλλων, και μετά να βλέπεις. Αυτό περνάει από την οθόνη σας και είναι πάρα πολύ χρήσιμο να το δείτε όσοι αποφασίσετε να ξεκινήσετε αυτό το χόμπι σήμερα. Φίλοι μου, ο ήχος στους ανιχνευτές μετάλλων είναι η πιο βασική ένδειξη. Το πιο σημαντικό σήμα. Ο ήχος είναι που πάει βαθιά. Ο ήχος πηγαίνει στο full βάθος του ανιχνευτή. Όσο βαθύτερο είναι το μεταλλικό αντικείμενο, τόσο και πιο αδύνατος γίνεται ο ήχος. Βασιζόμενοι επάνω σε αυτή την πληροφόρηση, αν μάθουμε πρώτα να ακούμε και μετά να βλέπουμε συμπληρωματικά τις ενδείξεις του ανιχνευτή, μπορούμε να καταλάβουμε αν ο στόχος είναι επιφανειακός ή βαθύς. Ο ήχος λοιπόν έχει κάποιο πλάτος. Μπορεί να χτυπάει το μηχάνημα για μικρή επιφάνεια ή για μεγάλη επιφάνεια πάνω στο έδαφος. Έτσι μπορούμε να καταλάβουμε αν ο στόχος μας είναι μικρός ή μεγάλος. Ακόμα και για την ποιότητα του μετάλλου μπορεί να μας βοηθήσει ο ήχος. Ο ήχος λοιπόν θυμίζω ότι πηγαίνει πιο βαθιά. Βασιζόμενοι επάνω στον ήχο, σε αυτό το σήμα το οποίο έρχεται πίσω δηλαδή οι κατασκευαστές των ανιχνευτών μετάλλων, έχουν ρυθμίσει το διαχωρισμό, τους αριθμούς αναγνώρισης στην οθόνη. Ο διαχωρισμός, οι αριθμοί δηλαδή, δεν είναι απλά η ερμηνεία του σήματος και μετράει δηλαδή από τον παλμό του μετάλλου ο οποίος επιστρέφεται πίσω το πόσο αγώγιμος είναι ο στόχος. Το πόσο καλή δηλαδή διαρροή έχει το σήμα
του ανιχνευτή επάνω στο μέταλλο. Πόσο καλά το διαρρέει. Αν είναι αγώγιμος ο στόχος, είναι καλό μέταλλο. Αν δεν είναι αγώγιμος ο στόχος, είναι το σίδερο. Γιατί το σίδερο δεν είναι καλός αγωγός, όπως είναι ο χαλκός, ο χρυσός, το ασίμι. Τα ευγενή μέταλλα, δηλαδή τα οποία βγάζουν υψηλούς αριθμούς αγωγιμότητας. Υπάρχουν όμως πολλά μειονεκτήματα σε αυτό το σύστημα αναγνώρισης διαχωρισμού μετάλλων με αριθμούς. Πρώτα απ' όλα, όσο πιο αδύνατος είναι ο ήχος, όσο πιο αδύνατο είναι το σήμα, αν το αντικείμενο δηλαδή είναι πάρα πολύ βαθύ ή είναι πάρα πολύ μικρό, πάλι έχει αδύνατο σήμα, οι αριθμοί δεν παίζουν σωστά. Ή μπορεί να είναι κάποιο αντικείμενο θαμμένο πολύ οριακά και να μην βγάλει καθόλου αριθμούς, γιατί είναι πολύ βαθύ. Δεν μπορεί ο ανιχνευτής να μετρήσει δηλαδή αν το αντικείμενο είναι αγώγιμο, αν είναι μη αγώγιμο, σίδερο κτλ. Και ένα πολύ μικρό αντικείμενο το οποίο είναι επιφανειακά, ένα πολύ λεπτό αλυσιδάκι για παράδειγμα, ένα πολύ μικρό ψήγμα χρυσού, εξαιτίας του μικρού μεγέθους του έχει αδύνατο σήμα, είναι σαν να ήταν ένας στόχος βαθύς. Το ίδιο πράγμα. Άσχετα που είναι επιφανειακό, είναι όμως μικρό και έχει αδύνατο σήμα και δεν μπορεί να βγάλει αριθμούς ή δεν μπορεί να βγάλει σωστούς αριθμούς. Το πρώτο πρόβλημα είναι αυτό. Το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι όταν έχουμε πολλά μέταλλα μαζί, ανακατεμένα δηλαδή υλικά, έχουμε ένα νόμισμα και κάποια άλλα σκουπιδάκια δίπλα του, γύρω του, επάνω του, το μηχάνημα μπορεί να αργεί να βγάλει αριθμό ή μπορεί, αν αυτά τα αντικείμενα είναι πολύ κοντά το ένα στο άλλο, να κάνει μία μίξη και ο αριθμός να είναι ένας μέσος όρος, να μην είναι ξεκάθαρα ούτε καλό ούτε άχρηστο. Και τότε έρχεται και η ικανότητα του χειριστή να ακούει τον ήχο και να καταλάβει ότι μιλάμε για πολλά σήματα το ένα δίπλα στο άλλο και έτσι πρέπει να σκάψει, γιατί αυτό το οποίο βλέπει δεν είναι βέβαιο. Όταν τα σήματα του ανιχνευτή είναι αδύνατα, είναι δηλαδή κάτι πολύ μικρό ή κάτι πολύ βαθύ, οριακά θαμμένο, μπορεί να μην έχουμε καθόλου αριθμό ή μπορεί να βγει και λάθος αριθμός. Προχωράμε λοιπόν και σε μια άλλη περίπτωση. Όταν ερευνάμε σε ένα έδαφος το οποίο έχει πολύ μετάλλευμα, έχουμε μαυρόπετρες, σιδηρόπετρες, έχουμε κοκκινόχωμα, τότε ανάλογα και με το βάθος του στόχου, όσο πιο βαθύ είναι κάποιο αντικείμενο ή έχει μικρή επιφάνεια και γι' αυτό το λόγο είναι βαθύ ή είναι πολύ μικρό, έχει αδύνατο σήμα, επειδή μαζεύεται το σήμα του σιδήρου επάνω του, έτσι, προστίθεται δηλαδή περισσότερο σήμα σιδήρου σε αυτό το οποίο λαμβάνει ο ανιχνευτής από το χώμα και από τις σιδηρόπετρες, περισσότερο σήμα σιδήρου συγκριτικά με το σήμα του μετάλλου, τότε η ένδειξη η οποία θα πάρουμε είναι ένδειξη σιδήρου. Θα μας βγάζει μηδενικά, 0,1, 0,2, 0,5, έτσι. Σε αυτές λοιπόν τις περιπτώσεις, ο χειριστής έρχεται εδώ και θα πρέπει να καταλάβει, ερμηνεύοντας τον ήχο, ακούγοντας, μάθε πρώτα να ακούς, ότι το αντικείμενο είναι πολύ βαθύ, άρα αυτό το οποίο βλέπει στην οθόνη δεν είναι αντιπροσωπευτικό της κατάστασης, θα πρέπει να σκάψουμε λίγο, να ξαναμετρήσουμε με τον ανιχνευτή, για να αρχίσουν έτσι να καλυτερεύουν όσο πλησιάζουμε και οι ενδείξεις. Να λιγοστεύει ο όγκος του μεταλλεύματος και να πλησιάζει ο ανιχνευτής στο μεταλλικό αντικείμενο, να υπερισχύει το σήμα δηλαδή του μετάλλου, συγκριτικά με το σήμα του σιδηρομεταλλεύματος του εδάφους, του κάθε μεταλλεύματος και του κάθε εδάφους και υγρασίας κτλ. Εδώ έχουμε έναν νεοδυμικό μαγνήτη, ένας πολύ ισχυρός μαγνήτης, το φυλάμε εδώ σε ένα κουτάκι γιατί αυτό, εάν για παράδειγμα πιάσει το χέρι μας, έχουμε το χέρι μας σε μια μεταλλική επιφάνεια και πέσει και ο μαγνήτης, κινδυνεύουμε ακόμα και να μας συνθλίψει τα κόκαλα. Λοιπόν, με προσοχή τους νεοδυμικούς μαγνήτες, πάντοτε μέσα στα κουτάκια τους, τον πλησιάζω αυτό το μαγνήτη εδώ στην άμμο, να δούμε τι θα συμβεί. Βλέπετε, αυτό εδώ δεν είναι άμμος, είναι μέταλλο. Είναι καθαρό μέταλλο, είναι καθαρός σίδηρος. Σε αυτό το υλικό λοιπόν το οποίο έχει σίδερο, οι ανιχνευτές μετάλλων βλέπουν περισσότερο σίδερο και λιγότερο το επιθυμητό μέταλλο. Υπερισχύει δηλαδή, κάνει μάσκα αυτό εδώ το σιδηρομετάλλευμα, ο μαγνητήτης, και μπερδεύει την αναγνώριση των ανιχνευτών μετάλλων. Εδώ βέβαια να πούμε κάποια πράγματα και να υπενθυμίσω ότι υπάρχει ένα άλλο επεισόδιο Tips by Kyritsis, όπου σας είχα δείξει με όμορφα παραδείγματα
ότι πρώτα πρέπει να μάθεις να ακούς το χτύπημα, να ακούς τον ήχο. Είναι η πιο βασική προϋπόθεση για την επιτυχία. Ο ήχος πάει βαθιά και μετά να βλέπεις. Αυτό το τίτλο είχε το επεισόδιο. Πρώτα μάθε να ακούς και μετά να βλέπεις με ανιχνευτές μετάλλων. Σαν συνέχεια λοιπόν, σαν συμπλήρωμα, έρχομαι σήμερα να μιλήσω για τους περιορισμούς. Πρώτα όμως πρέπει να μάθουμε να ακούμε. Θα δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να απορρίψουμε, να φιλτράρουμε αυτή την άμμο και να μπορέσουμε όσο το δυνατόν να καλυτερέψουμε την αναγνώριση του μετάλλου, το οποίο βρίσκεται μέσα στην άμμο. Και αυτό το παράδειγμα, ο φίλος μας ο Νίκος, ο οποίος είχε την καλοσύνη να μας στείλει την άμμο, το έχει κάνει, έχει στην κατοχή του τον Quest X5. Πριν προβεί στην αγορά είχε κάνει κάποια έρευνα αγοράς, είχε δει κάποιο κανάλι αμερικάνικο στο YouTube, το οποίο θα σας βάλω τον σύνδεσμο από κάτω, και ψάχνοντας λοιπόν να βρει το καλύτερο οικονομικό μηχάνημα για να μπορεί να διαπεράσει την μαύρη άμμο, κατέληξε, αφού είδε την απόδοση του μηχανήματος σε αυτό το αμερικάνικο κανάλι, στον Quest X5. Και σήμερα είμαστε και εμείς εδώ με αυτό το μηχάνημα για να ξεκινήσουμε. Το δημοφιλέστερο μηχάνημα στην οικονομική κατηγορία τιμής, ικανότατο να διαπεράσει αυτό το υλικό. Και μετά θα κάνουμε σύγκριση, αν μπορώ να το πω, με τον Expedeus, το δημοφιλέστερο μηχάνημα στην κορυφαία κατηγορία τιμής, για να δούμε πόσο καλύτερα μπορεί να πάει σε βάθος, σε αναγνώριση, όλα αυτά. Λοιπόν, προχωράμε τώρα να σας δείξω ποια θα είναι τα δείγματα με τα οποία πρόκειται να κάνουμε το σημερινό μας παράδειγμα. Θα ξεκινήσουμε από κάποιο πολύ δύσκολο υλικό, δύσκολο γιατί έχει μικρή επιφάνεια και πολύ μικρό βάρος. Είναι αυτό το χρυσό δαχτυλιδάκι εδώ. Όσο πιο μικρό είναι το υλικό και όσο πιο πολύ σιδηρομετάλλευμα έχει το έδαφος, τόσο και η αναγνώριση και το βάθος υποφέρουν στους ανιχνευτές μετάλλων. Όχι τους ανιχνευτές μετάλλων όμως του καταστήματός μας, όπως θα δείτε. Πόσο βάρος έχει αυτό το αντικείμενο, το οποίο θα είναι το βασικό για τη σημερινή μας δοκιμή. Το ακουμπάμε εδώ πάνω στη ζυγαριά ακριβίας και βλέπουμε ότι μόλις και με τα βίας έχει 1 γραμμάριο. Το απομακρύνω, βάζω 1 λίρα, πρέπει να είναι 8 τα γραμμάρια. Η ζυγαριά δουλεύει λοιπόν μια χαρά. Αυτά για τη ζυγαριά. Ένα σειρμάτινο δαχτυλιδάκι εδώ, το οποίο θα το βάλουμε μάλιστα και μέσα σε νάιλον. Ακόμα πιο δύσκολο. Θα ήταν πιο εύκολο να ήταν θαμμένο, αλλά δεν μας πειράζει. Επίσης θα συνεχίσουμε με κάποια άλλα δείγματα. Αυτό το δείγμα εδώ θα το αναφέρουμε σαν δείγμα χαμηλής αγωγημότητας, γιατί βγάζει χαμηλούς αριθμούς αναγνώρισης στον ανιχνευτή. Αυτό είναι μεσαίας αγωγημότητας, βγαίνει εκεί γύρω στο 70-70 κάτι έτσι. Και αυτό είναι ένα δείγμα υψηλής αγωγημότητας, ένα μεγάλο σημενιοκέρμα, γιατί βγαίνει σε μεγάλα νούμερα γύρω στο 90. Λοιπόν, θα δούμε ποια η επίδραση της άμμου από τη Σαντορίνη στην αναγνώριση αυτών των αντικειμένων. Και να κλείσω, πριν ξεκινήσω εδώ, να κλείσω τον πρόλογό μου, ότι από τη στιγμή που ο ανιχνευτής μετάλλων μπορεί να δουλέψει σε αυτό το υλικό εδώ, το οποίο είναι το δυσκολότερο στην Ελλάδα, τουλάχιστον από όσο γνωρίζουμε εμείς, οποιαδήποτε άλλη περιοχή, οποιοδήποτε άλλο μετάλλευμα στην ελληνική επικράτεια δεν θα είναι πρόβλημα. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε τον ανιχνευτή. Θα κάνουμε την πρώτη προσπάθεια εδώ στο πρόγραμμα της απόρριψης. Απόρριψη ονομάζεται γιατί έχει σβήσει το σίδηρο. Τα 2 πρώτα κουτιά εδώ βλέπετε στην μπάρα είναι σβησμένα. Το 0 έως 20 και το 20 έως 40 τα έχει απορρίψει ο ανιχνευτής, δεν ανταποκρίνεται στο σίδηρο. Είναι λοιπόν έξυπνο να δουλεύουμε σε δύσκολο μετάλλευμα με απόρριψη ή με όλα τα μέταλλα. Ξεκινάμε εδώ με την απόρριψη. Κρατάω το πλήκτρο για να κάνω εξισορρόπηση εδάφους. Ακούω το μπιπ και είμαι έτοιμος. Το μηχάνημα έχει φιλτράρει το δύσκολο μετάλλευμα, αλλά αυτό μη μας ξεγελάει. Λοιπόν, αυτό μη μας ξεγελάει, δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο δεν είναι να έχετε ανιχνευτή ο οποίος μπορεί να φιλτράρει το δύσκολο μετάλλευμα. Το ζητούμενο είναι να έχετε ανιχνευτή και να ξέρετε πώς θα τον ρυθμίσετε, ούτως ώστε κάτω από αυτό το υλικό να μπορεί να εντοπίσει αυγένες μέταλλο. Λοιπόν, κάνω αυτή την κίνηση.
δεν μπορεί να το εντοπίσει, δεν το ακούμε. Οπότε σε αυτά τα δύσκολα υλικά η Quest έχει μία λύση. Και αυτή η λύση είναι το πρόγραμμα για όλα τα μέταλλα. Πηγαίνουμε στο πρόγραμμα για όλα τα μέταλλα, το οποίο είναι πανίσχυρο. Έχει πολύ ελαφρύ φίλτρο για το μετάλλευμα. Και αυτός είναι ο λόγος, όπως και η γρήγορη ανάλυση που κάνει, που θα μπορέσει να ξεπεράσει το πρόβλημα. Κάνουμε λοιπόν ρύθμιση εδάφους. Κρατάμε πατημένο το πλήκτρο. Ακούμε το μπιπ. Και βάζουμε το δείγμα μας κάτω. Για να δούμε τώρα εδώ. Βλέπετε πως το χτυπάει. Το χτυπάει με άνεση και πάρα πολύ ψηλά μάλιστα. Εδώ θα δείτε ότι ο πιο καλός ήχος είναι όταν κάνουμε στενές σαρώσεις. Να σταθούμε λίγο σε αυτό. Ο τρόπος για να κάνετε έρευνα μεγάλων αντικειμένων σε βάθος είναι να κάνετε πλατιές σαρώσεις. Το έχουμε δείξει και το έχουμε ξαναδείξει. Έχουμε δείξει αυτό το μηχάνημα με δοκιμή μεγέθους, αντικείμενο μεγέθους κυβωτίου πυρομαχικών στο 1 μέτρο. Είδατε ότι κάναμε πλατιές και γρήγορες σαρώσεις και κρατούσαμε και αέρα από το έδαφος. Η λογική στο δύσκολο έδαφος είναι ακριβώς η αντίθετη. Κάνουμε γρήγορες αλλά στενές σαρώσεις και είμαστε κοντά στο έδαφος. Αυτή λοιπόν είναι η τεχνική να δουλεύετε έναν ανιχνευτή αποδοτικά για έρευνα μικρών αντικειμένων, σκόρπιων, επιφανειακών, χαμένων για λόγους χόμπι δηλαδή, όχι για κρυμμένα αντικείμενα, με γρήγορες σαρώσεις αλλά στενές, όχι πλατιές. Σε δύσκολο έδαφος. Πώς θα ξέρετε ότι το έδαφος είναι δύσκολο ή όχι? Εμφανίζει αναγνώριση του εδάφους. Όταν θα κάνετε την εξισορρόπηση εδάφους, βγάζει κάποιο νουμεράκι εδώ, να το δούμε. Βγάζει 84. Αυτό λοιπόν είναι η αναγνώριση του εδάφους. Το δύσκολο έδαφος που πρέπει να εφαρμόσετε αυτή την τεχνική αναγνωρίζεται από το 80 και πάνω. Οπότε ξέρουμε πλέον πώς να δουλεύουμε. Όμως το πρόβλημα είναι ότι σε αυτό το έδαφος εδώ η αναγνώριση του μετάλλου δεν είναι σωστή. Εδώ βλέπετε το δείχνει 50. Το δείχνει σαν ευγενές μέταλλο, αλλά όταν το πάμε κάτω από τη μαύρη άμμο, η αναγνώριση πέφτει. Δεν έχουμε σωστή αναγνώριση σε ένα αντικείμενο χαμηλής αγωγημότητας. Και αν το αντικείμενο ήταν υψηλής αγωγημότητας, πόσο καλύτερα θα ήταν. Μπορούμε να πούμε ότι αντιλαμβανόμαστε από τα νούμερα ότι πρόκειται για ευγενές μέταλλο. Αλλά πάλι εξυπηρετεί να κάνουμε στενές σαρώσεις. Έτσι λοιπόν, αυτά μπορούμε να κάνουμε με τον οικονομικό ανιχνευτή, με το Quest X5. Έχοντας πει όλα αυτά, να βγάλουμε ένα συμπέρασμα το οποίο θα βοηθήσει όλους εσάς τους νέους αλλά και τους πιο προχωρημένους χειριστές. Ο θησαυρός στους ανιχνευτές μετάλλων μπορεί να βγει σε οποιοδήποτε αριθμό αναγνώρισης στην οθόνη. Μπορεί να βγει σαν μηδενικό γιατί είναι κάτι πολύ βαθύ, μπορεί να μην βγάλει καθόλου νούμερο ή μπορεί να γίνει μία μίξη αριθμών, γιατί ο χρυσός, για παράδειγμα, βρίσκεται ανακατεμένος μαζί με σίδερο, είναι μέσα σε τσίγκο, ο οποίος τσίγκος, γενικά ο λευκοσίδηρος όπως λέμε, έχει ασταθείς ενδείξεις, γιατί είναι κράμα σιδήρου. Είναι σίδερο και κάτι άλλο. Σίδερο με νίκελ, με γαλβανιζέ, με όλα αυτά. Ο θησαυρός μπορεί να βγει σε οποιονδήποτε αριθμό αναγνώρισης στην οθόνη. Δεν υπάρχουν αριθμοί για καλά μέταλλα και για άχρηστα μέταλλα. Μπορούμε να δούμε αριθμό για άχρηστο μέταλλο και να είναι όλες αυτές οι καταστάσεις που να είναι ένας θησαυρός, όπως σας είπα. Οι ιδιαίτερες καταστάσεις. Κάτι πολύ μικρό, κάτι πολύ μεγάλο, αλλά θα μένω πολύ ωριακά και το σήμα είναι αδύνατο και θα πάρουμε μηδενικά. Γι' αυτό λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις τις οποίες ψάχνουμε στοχευμένα, ψάχνουμε για θησαυρό, περισσότερο βάση θα δώσουμε στον ήχο και στον όγκο του στόχου. Αν περνάμε τον δίσκο λοιπόν πέρα δόθε πάνω από το στόχο και βλέπουμε ότι το σήμα αργεί, είναι ένα τεμπέλικο σήμα,
ανεβαίνει δηλαδή από δεξιά, από αριστερά αργά, δεν έχει γρήγορη επαναφορά. Αν το σήμα έχει μεγάλη έκταση, έχει μεγάλη επιφάνεια χτυπήματος, είναι κάτι μεγάλο. Και σε αυτές τις περιπτώσεις, αν δεν έχουμε αριθμό, πρέπει να πονηρευτούμε. Πιθανότατα είναι μια απόκρυψη σε βάθος, τόσο βαθιά, που ο ανιχνευτής δεν μπορεί να το διαχωρίσει και θα πρέπει να σκάψουμε και να το βγάλουμε. Αυτό έχει ενδιαφέρον και όχι τα σήματα αυτά τα σύντομα, τα γρήγορα, τα επιφανειακά που πετάει αριθμό το μηχάνημα. Πολλοί από εσάς δουλεύουν τους ανιχνευτές και όταν έχουν ένα δυνατό σήμα και βγάζει ο ανιχνευτής μηδενικά, το θεωρούν δεδομένο ότι αυτό μπορεί να είναι σίδερο. Όμως σας είπα τους λόγους για τους οποίους θα πρέπει να δουλεύετε πιο πονηρά και αυτό δεν είναι πάντοτε δεδομένο ότι θα συμβεί. Θα πάμε στην περίπτωση τώρα που βλέπουμε καλές ενδείξεις σε ανιχνευτές μετάλλων και αυτές υποδηλώνουν κάποιο άχρηστο αντικείμενο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί δυστυχώς καθαρά σιδερένια αντικείμενα πλέον μπροστά μας είναι πάρα πολύ λίγα. Γιατί η μεταλλουργία έχει κάνει απίστευτα βήματα τα τελευταία 100 χρόνια και τα σιδηρούχα μέταλλα είναι κράματα τα οποία είναι αυτό που λέμε τσίγκος, είναι ακανόνιστα μεγέθη, είναι στρογγυλά αντικείμενα από ατσάλι, τα οποία δύσκολα διαχωρίζουν οι ανιχνευτές. Πάρτε ένα σύρμα από ατσάλι και περάστε το από τον ανιχνευτή. Θα σας δείξει άχρηστο αντικείμενο. Όταν το κάνετε λοιπόν στρογγυλό και γίνει ποινίο, ή οτιδήποτε ατσάλινο αντικείμενο το οποίο είναι στρογγυλό, είτε σαν στεφάνι είτε και γεμάτο, μασίβ, αν το περάσετε από τον ανιχνευτή μετάλλο σας, θα πάρετε αριθμούς ευγενούς μετάλλου. Και αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Γιατί αυτά τα σκουπίδια τα οποία βρίσκουμε σήμερα δεν είναι καθαρά σίδερα, είναι κονσερβοκούτια νικελωμένα, είναι ατσάλινα, είναι ανοξίδωτα, είναι γαλβανιζέ. Όλα λοιπόν αυτά είναι προσμίξεις σιδήρου και οι ανιχνευτές πετάνε καλούς αριθμούς στην οθόνη τους. Αγοράσατε κάποιο μηχάνημα, κάποιον ανιχνευτή από επίσημο αντιπρόσωπο και σας είπε ότι αυτό είναι το νούμερο του άχρηστου στόχου και αυτό είναι το νούμερο του καλού. Τίποτα από αυτό δεν ισχύει. Θα πάρετε μια σπάτουλα πολύ νικελωμένη, θα την περάσετε από τον ανιχνευτή σας και θα βγάλει νούμερο 75-78 όπως βγάζει μία λίρα. Όμως υπάρχει ένας κατασκευαστής ο οποίος έχει λύσει αυτό το πρόβλημα των καλών αριθμών οι οποίοι βγαίνουν στα κράματα του σιδήρου με έναν άλλον τρόπο. Και αυτός δεν είναι η αριθμή αγωγημότητας, γιατί η αριθμή είναι πιο τεμπέλικη. Η αριθμή είναι ένας μέσος όρος. Ο ανιχνευτής διαβάζει 7 μέρη ευγενές μέταλλο και 3 μέρη σίδερο και μας πατάει και μας παρουσιάζει μία ένδειξη ευγενούς μετάλλου στην οθόνη. Ενώ είναι τσίγκος. Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα λοιπόν, οι τεχνικοί της XP έχουν εφαρμόσει στο Deus 1 και στο XP Deus 2 έναν άλλον τρόπο διαχωρισμού. Δεν είναι η αριθμή αγωγημότητας. Ο ανιχνευτής μας παρουσιάζει τον παλμό του μετάλλου. Φανταστείτε λοιπόν ότι ο διαχωρισμός μετάλλων είναι όπως όταν πηγαίνουμε στο γιατρό για να κάνουμε ένα check-up στον καρδιολόγο. Θα μετρήσει τους παλμούς, θα τους βγάλει 75. Αυτός είναι και ο αριθμός λοιπόν αγωγημότητας, ο οποίος εμφανίζεται στον ανιχνευτή, τον οποιοδήποτε ανιχνευτή. Όταν όμως κάνει το καρδιογράφημα, θα δει πολύ περισσότερα πράγματα. Θα δει αν η καρδιά χτυπάει σωστά ή αν έχει κάποιο πρόβλημα. Έτσι λοιπόν δουλεύει και ο παλμογράφος. Μας δείχνει τους αριθμούς αγωγημότητας, βλέπουμε το 75. Αν όμως ο παλμός είναι ακατάστατος, είναι κράμα. Είναι κράμα σιδήρου, μέσα στο οποίο υπερισχύει, είναι πιο δυνατό το νίκελ ή το γαλβανιζέ, έτσι. Γι' αυτό βγαίνει ο σωστός ο αριθμός. ...60-61. Μικρουλή. Να το ψάξουμε. Το κοιτάξω, Ναι. Τώρα εγώ έχω μείνει ακόμα στη Πηξίδα. Η Πηξίδα είναι δυνατό έβριμα. Να ξεκλειστράει εδώ πέρα. Όχι, τι είναι αυτό.
κάποιος κρίκος από τις κατασκευές τους. Κάτι, ναι. Από κάτι είναι τώρα Ναι, αυτό. ναι, αν το τσεκάρεις αυτό στον παλμογράφο θα στο πετάει έξω. Ναι, το έχω στο βασικό το πρόγραμμα, το έχω γι' αυτό και Ναι, το βλέπω που το έχεις. γενικό πλέον στο 2. Ναι, γιατί σε ενδιαφέρουν και πολλά. Γράφει γενικό. Και μικρά πράγματα σε ενδιαφέρουν εδώ. Ναι. Τα πάντα. Τέλεια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, πρόσεξε. Αυτό, Πες μου. άμα το είχα παλμογράφο, θα μου δείχνει ακριβώς ότι είναι... Το βλέπω. Δηλαδή να μην το σκάβα καθόλου. Βλέπεις εδώ τι κάνει ο παλμογράφος. Επίσης, Μπράβο, καταλαβαίνεις ότι είναι μπράβο. ατσάλι, κράμα σιδήρου. Αυτό ήθελα να πω. Άμα το δούλευα τώρα παλμογράφο, δεν θα έμπαινα καθόλου στη διαδικασία να το σκάψω. Έχει μεγάλη αστάθεια. Είδατε ένα παράδειγμα τι σημαίνει παλμογράφος και σε αυτό το παράδειγμα είχαμε ένα δύσκολο στόχο που ήταν στρογγυλός και ήταν από ατσάλι. Αν είχαμε μία πρόκα για παράδειγμα, ο παλμογράφος δεν θα ήταν χρήσιμος γιατί από τον αριθμό θα παίρναμε όντως σε κάποια χαμηλή ένδειξη. Και θα πήγαινε και αριστερά βέβαια η οθόνη του παλμογράφου για να υποδηλώσει το σίδερο. Αλλά θέλω να γίνει κατανοητό ότι τον καλύτερο διαχωρισμό για να κάνουμε τα λιγότερα σκαψίματα, όχι στα λόγια, στην πράξη, με τα χαρακτηριστικά που σας είπα, με τον παλμογράφο δηλαδή, τον έχει μόνο η XP με τα μοντέλα Deus. Ο παλμογράφος είναι η λύση για να έχουμε τον καλύτερο διαχωρισμό. Και καλύτερος διαχωρισμός δεν σημαίνει να χτυπάμε μόνο χρυσό, σημαίνει να κάνουμε λιγότερες τρύπες για σκουριές και σιδερένια σκουπίδια και κράματα και τσίγκους και λευκοσίδερα και ντενεκάκια και ένα κουτάκι γάλα δηλαδή, αν έχει μείνει 40 χρόνια μέσα στο έδαφος από τσίγκο, αν θα περάσετε με τον οποιοδήποτε ανιχνευτή θα σας κοροϊδέψει με τους αριθμούς. Μόνο ο Deus μπορεί να σας φανερώσει την αλήθεια. Έρχονται στο κατάστημα πολλοί ενδιαφερόμενοι για έναν καλό ανιχνευτή, οι οποίοι έχουν περάσει από τα χέρια τους πάρα πολλούς ανιχνευτές και τους έχουν κοροϊδέψει. Τους έχουν πουλήσει μηχανήματα λέγοντάς τους ότι θα πιάσουν 2,5 μέτρα βάθος και στην πράξη αυτό αποδείχθηκε με βία 70 πόντους. Τους έχουν πουλήσει μηχανήματα τα οποία είπαν ότι θα χτυπήσουν μόνο χρυσό στον τάδε αριθμό στην οθόνη και αυτοί έβγαζαν συνέχεια αλουμίνια και τσίγκους σε αυτό το νούμερο. Τίποτα από αυτά δεν ισχύει. Με το σημερινό επεισόδιο βάζουμε ένα λιθαράκι για όσους το δουν για να βοηθήσουμε να σταματήσει αυτή η κοροϊδία και οτιδήποτε άλλο χρειαστείτε μπορείτε να με καλέσετε και να σας βοηθήσω εγώ επάνω στο διαχωρισμό, επάνω στα μηχανήματα για να κάνετε την καλύτερη επιλογή εξοπλισμού. Q&A σημαίνει ερωτήσεις και απαντήσεις, όπου εσείς ρωτάτε και εμείς απαντάμε τα πάντα για τους ανιχνευτές μετάλλων από την εμπειρία μας εδώ και 27 χρόνια στην αντιπροσώπευση και πωλήσεις αυτών των μηχανημάτων. Η λέξη κλειδί είναι το Stories by Kyritsis. Αν θα απαντήσετε πάνω της, θα δείτε όλα τα επεισόδια της σειράς, πάνω από 30, κάποια από τα οποία τα ανέφερα και σήμερα, γιατί είναι χρήσιμα και σχετικά με τη θεματολογία του σημερινού επεισοδίου. Επεισόδια λοιπόν τα οποία θα σας δώσουν γνώση και θα σας βοηθήσουν απλά να μην την πατήσετε. Γιατί ο οποιοσδήποτε αρχάριος και νέος σε έναν χώρο κινδυνεύει να τον κοροϊδέψουν και 1 και 2 και 3 φορές ώσπου να μάθει αφού πάθει και αφού πληρώσει. Και για να μην συμβεί αυτό υπάρχει μόνο ένα κανάλι στο ελληνικό YouTube το οποίο σας μεταδίδει γνώση και αυτό είναι το κανάλι του καταστήματος Ανιχνευτές Μετάλλων Kyritsis. Ευχαριστούμε λοιπόν φίλες και φίλοι για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας. Περιμένω να ακούσω τις ερωτήσεις σας, να επιλέξουμε τις καλύτερες από αυτές για να τις κάνουμε ένα νέο επεισόδιο για να βοηθήσουμε πολλούς συναδέλφους μας. Να είστε λοιπόν καλά φίλοι μου. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας. Γεια σας.